να δείξουμε για να εντοπιστούν τα πλήρη στοιχεία. Εμένιο μου, να σε διακόψω. Συγγνώμη, Αντρέα μου, συγγνώμη. Ο κύριος είναι. Ναι, αυτό το παιδί είναι. Έχω δει φωτογραφίες. Είναι αυτό το παιδί. Εμένιο μου, γλυκέ. Εδώ είναι ο κύριος. Δεν σε έχω διακόψει ποτέ γιατί ξέρω ότι δεν τα ρεπορτάζ δεν διακόπτουν. Θα σου πω όμως ένα πράγμα. Ένα λεπτό, Αντρέα. Συγγνώμη. Δεν θα τον τηγάνισω τον μπάσταρδο να δεις όταν θα τον τρώω. Να πεθάνεις από αιμορραγία. Θα γίνει γεύμα μου, θα γίνει γεύμα μου μαλάκα, θα γίνει γεύμα μου, θα το τρώω. Ναι. Λοιπόν, εγώ δεν ακούγομαι γιατί κάνω την ηχογράφηση. Όταν κάνεις ηχογράφηση δεν ακούγεσαι εσύ, μόνο αυτός ακούει. Όπως είπα και θα ξανανεύω. Απλά φίλε, μ' ακούτε? Πείτε μου, κυρία, μισό λεπτό. Έχω δώσει λίγο στον Ανδρέα. Ένα λεπτό. Μισό λεπτό, κύριε, από την Κύπρο σας κατεβάζω και θα ανέβετε σε λίγο. 22 Ιουλίου, ψυχούλα μου, γλυκά, θα σου πω και αυτό γιατί είναι μεσημέρι και θέλω να πάω να φάω τον Στέφανο. Άκουσε με. 22 Ιουλίου, ψυχούλα μου, άκου να δεις, έχω μια τρομερή αδυναμία στη μαμά μου και είμαι ψυχοτικός με τη μαμά μου. Ακόμα και που δεν είναι στη ζωή, την κρατάω στη ζωή με αυτά που κάνω εγώ. 22 Ιουλίου της είχα κάνει μια τούρτα και πήγα στο κημητήριο Ερυθρέας να την κόψω, όπως κάνω κάθε χρόνο. Μου ξέρει ποιο προφίλ είσαι. Ακούγεσαι, Αντρέα, κανονικά. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνεις, λοιπόν, Μένιο μου, βγήκε αυτός ο Μαρίνος, μου γάμισε τη μάνα δημόσια, μου έβρισε τη μάνα δημόσια και το μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες έβγαινα και οριόμουν στα παράθυρα που ήταν με τη Ρούλα. Η Ρούλα δεν έπαιρνε βέβαια στο μέρος του, αλλά τον είχε εκεί. Χτυπιόμουν το κεφάλι μου κάτω. Καλημέρα σου τώρα. Και μετά βγαίνανε και κάποιοι. Ποιος θέλει να ανέβει παράθυρο, Αντρέα? Βγαίνανε και κάποιοι σοβαροί κύριοι. Αντρέα, λέει κάποιος από μέσα να ανέβει παράθυρο. Ποιος είναι? Θες να ανέβεις παράθυρο? Ανέβα. Πώς λέγεται? Είναι σύζυγός μου. Ο Στέφανος. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, θες να ανέβα και εντάξει, μπορείς όμως. Λοιπόν, Μένιο μου, έχω δώσει μάχες για το Μαρίνο εδώ μέσα. Έχω ξεφωνήσει για το Μαρίνο εδώ μέσα. Ορίομαι για το Μαρίνο εδώ μέσα. Ο Μαρίνος δεν έχει το χειρότερο στόμα όταν μιλάει για παιδιά. Όχι απλά καταδικάζω. Αντρέα, καταλαβαίνεις ότι και εσύ και εγώ μιλάω για τους ανθρώπους που είμαστε αναγνωρίσιμοι προς το κοινό. Αυτό είναι ρόμπα το πράγμα. Αυτό το πράγμα είναι ρόμπα. Αυτό το πράγμα είναι θα φάει σάκες. Με την κυρία αυτή να συμμετέχει σε οποιαδήποτε. Προσωπικά δηλώνω μέσα στο live του Μένιου Φουρτιώτη, ειλικρινά το δηλώνω, ότι ύστερα από όλες αυτές τις φασαρίες, τα μανακουφούκια, τα υβριστικά και αυτά που ακούμε σήμερα, ότι δεν θα ξαναβγώ σε live με την κυρία Γαρμή. Διότι προσβάλλω την καλλιτεχνική μου δράση και την ανθρώπινη. Το όνομά σου συμβολίζεις, Ανδρέα. Το όνομά μου που δεν γνώριζα, αυτά καταδικάζονται. Αυτά δεν τα ξέρω, αυτά είναι καταγάτα. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι φέρουμε μία ευθύνη κάποιοι που είμαστε δημόσια πρόσωπα. Βεβαίως, και να σου πει κάτι άλλο. Μένιο μου είχε πει κάποια στιγμή, θα βγάλω την παραγκεφαλίδα ενός παιδιού μέσα σε ένα live. Και λέω, παιδιά. Είσαστε όλοι μαλάκες, πραγματικά στα σχόλια. Ο Στέφανος μίλησε. Θα του δώσω το λόγο μόλις ολοκληρώσει ο Ανδρέας. Ας τα σχόλια και μιλάμε σοβαρά. Λοιπόν, άκουσε Μένιο μου. Το παιδί αυτό, από ό,τι δείχνει, έχει και ιατρικές γνώσεις. Πού ξέρει την παραγκεφαλίδα? Τι είναι αυτές οι τάσεις που έχει? Δεν καταλαβαίνω. Πείτε μου λίγο, παρακαλώ. Ανδρέα μου, να πω κάτι. Δεν είναι θέμα. Μισό λεπτό. Δεν είναι εδώ πέρα. Υπάρχει ένα λάθος. Αυτό είναι ένα πρόσχημα. Ο άνθρωπος είναι πολύ συνειδητοποιημένος, τι λέει. Το αντιλαμβάνεστε? Αν είναι λοιπόν πολύ συνειδητοποιημένος, τι λέει, και μιλάει έτσι για παιδιά και μιλάει έτσι για μαγειρέματα ανθρώπων. Εσύ, η κυρία που τον φιλοξενεί. Εγώ δεν τον έχω φιλοξενήσει. Εγώ έχω τσακωθεί άπειρες φορές στα παράθυρα της κυρίας και να βγει ο κόσμος να το πει. Αντιλαμβάνεσαι ότι όμως με την παρουσία σου εκεί την ενισχύεις να πηγαίνει κόσμος, γιατί είναι ένα άγνωστο άνθρωπο. Εγώ την παρουσία μου, Μένιο μου, από ό,τι σου είπα και χθες πέφτασα έτσι. Και μάλιστα είπε ότι θα σου βάλει και ευθύνη γιατί εσύ, λέει, την παρακάλεσες να βγει στο Μένιο Φρουφιώτη. Όχι, ο Μένιος Φρουφιώτη. Πότε το έκανες, Ανδρέα? Ποτέ Μένιο μου αυτά δεν συμβαίνουν. Η κυρία λέει ότι βγήκε σε μένα γιατί την παρακάλεσες για μένα. Εσύ παρακάλεσες για μένα. Δεν μου λες, ξέρεις πόσο πολύ αγαπάω τη μητέρα μου? Γνωρίζεις, το γνωρίζεις. Σου αρχίζομαι στην ψυχή της μάνας μου δημόσια, η οποία είναι άγια η μνήμη της.
Δεν παρακάλεσα Γιατί έλεγε το πρωί ότι θα σε πάρει και θα σε τακτοποιήσει Ωραία. κιόλας. Δεν ούτε με πήρε ούτε με τακτοποίηση θα με πάει να με τακτοποιήσει, κυρία Καρμή. Κυρία Καρμή, πρέπει να ηρεμήσει, να μην βγαίνει να κάνει τέτοιου είδους δηλώσεις, γιατί βαρύνει τη θέση της. Να κάτσει ηρεμή και μάλιστα σε κάποιο live άκουσα που έλεγε ότι εγώ είμαι η καλή Λουλού και εσύ είσαι η κακιά Λουλού. Της είπα λοιπόν, Μάλιστα. Ρούλα, μην λες τέτοια πράγματα, διότι η λέξη Λουλού είναι δικάσιμη. Ούτε καμιά καλή είμαι εγώ, ούτε καμιά κακιά. Είμαι άντρας όπως είναι και ο Μένιος και αυτά είναι ρατσιστικά. Σταμάτα, Ρούλα. Ρούλα, δεν στο λέω για κακό. Εγώ δεν με νοιάζει η δράση σου. Σου λέω όμως σταμάτα δημόσια, μην προκαλείς, θα σου δημιουργήσουν πρόβλημα. Θα σου δημιουργηθεί χειρότερο πρόβλημα. Θα σου δημιουργηθεί, κοπέλα μου, χειρότερο πρόβλημα. Μην μπλέκεις ονόματα, μην μπλέκεις εμένα, μην μπλέκεις τον Άδωνη, μην μπλέκεις τον Μένιο, επειδή είμαστε κάποιο πρόσωπο αναγνωρίσιμα. Να πεις το τι, Ρούλα. Είναι αυτή η δημοσιότητα, κοπέλα μου, που παίρνεις μέσα από όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί εκμεταλλεύεσαι όλη την καλοσύνη μου, νομίζεις ότι είμαι κανένας χαζός. Χαζός δεν είμαι καλός. Αλλά ο καλός γίνεται και κακός όταν συνδέεις το όνομά του με τέτοια πράγματα. Λοιπόν, Μαρίνο Μίνο, σου είχα υποσχεθεί δημόσια θα σε βρω. Για τη μνήμη της μάνας μου. Και θα σου έδειχνα και βρωμόξυλο να σε έβρισκα. Τώρα σε αφήνω στο Μένιο για αυτό το θέμα. Εγώ είμαι ανίκανος να σε βρω. Θα σε βρει ο Μένιος. Δεν τα έχει πει Εδώ Μένιο τα όλα αυτά. ακούσατε όλοι δημόσια. Ο Μένιο, Ανδρέας τα έχει πει, τα έχω προπεί από το 22 Ιουλίου, φωνάζω εναντίον του Μαρίνου Μίνου. Εγώ λοιπόν Φωνάζω. λέω, επειδή θα το στείλω στα κανάλια, στις ενημερωτικές εκπομπές. Καταδικάζω τα λόγια του Ο Μαρίνου. κύριος, Κόκκινος Ανδρεούλης κύκλος. δεν έχει καμία σχέση με την κυρία Καρμή, δεν συμμετέχει, δεν συνενεί, δεν, όπως και κανείς από εμάς που βρισκόμαστε εδώ, το να δίνουμε βήμα σε τέρατα, τα οποία χρήζουν. Για μένα ο Μαρίνος χρήζει ψυχιατρικής βοηθείας και είναι τέρας. Αυτό είναι το τέρας το πραγματικό. Αυτό. Και εγώ ορισμένες φορές στο δημόσιο λόγο μου το λέω δημόσια και ζητάω συγγνώμη από τον κόσμο. Όταν πια με έχουν φτάσει στο πικ, μπορεί να έχω πει και για κανένα καρκίνο όταν με έχουν φτάσει στο πικ, 5 φορές είναι αυτές εδώ μέσα. Ζητάω συγγνώμη από τον κόσμο. Αλλά μέχρι εκεί. Διευκρινίστηκε λοιπόν ότι ουδέποτε ο Ανδρέας παρακάλεσε κανέναν για μένα. Όχι, παιδί μου, τι να παρακαλέσω. Εκείνη ξεχνάς ότι ανέβαινε στα κανάλια και λες και θα την έβαζες να παίξει στο Hollywood. Και ξέχναγες πόσο δόξα ένιωθε δίπλα σου. Θα στο πω χοντρά εγώ τώρα, θέλω ανοιχτά εγώ. Θέλω ανοιχτά, δεν το βλέπεις. Και λέει σε όλους ότι εγώ πήρα δόξα από εκείνη. Αντρέα, έχουμε μπερδευτεί. Κοπέλα μου, σε παρακαλώ, αγόρι μου, σε παρακαλώ πολύ. Κοπέλα, κάπου κάτι. Σε παρακαλώ. Θα σου πω ανοιχτά 3 πράγματα και θα κατέβω γιατί θέλω να πάω να φάω. 3 πράγματα θα σου πω ειλικρινά, από την καρδιά μου και από καρδιάς. Όταν εσύ έχεις βγει από 16 χρονών και κάποια στιγμή στα κανάλια έχεις κάνει πράγματα που δεν έχουμε κάνει όλοι μας σε διαστήματα πολύ μεγάλης δόξας και χρήματος, που θα θέλαμε να έχουμε κάνει. Αυτό τα λέει όλα για να σου λέω εγώ, σαν δημόσιο πρόσωπο. Δεν ξέρω αν σε έχω καλύψει. Και δεν γλύφω κυριολεκτό, δεν γλύφω. Μένιο, ξέρεις πολύ καλά ψυχή μου, δεν έχω ζητήσει ποτέ όλα αυτά τα χρόνια κάτι να κάνω από σένα και το γνωρίζεις. Το ξέρω, δεν μπορεί εμένα ένα TikTok, θέλω να το πω και αυτό και να κατέβω. Δεν μπορεί εμένα να σπάσουν την πλάκα της μάνας μου ή σπάσαν ή έπεσε και πήγα να τραβήξω τον πόνο μου εμένα και να λέει το TikTok ότι κατακρεούργησα εγώ την πλάκα της μάνας μου για να βγάλω λεφτά. Όχι, Μένιο μου. Αυτά τα πράγματα δεν στέκονται με αυτό έφυγα από το TikTok. Η αεφετού, άκου Αντρέα, ο καθένας λέει ότι θέλει. Υπάρχουν αποδείξεις. Όταν υπάρχουν αποδείξεις, θα καταδικαστείς και εσύ ο ίδιος από μόνος σου. Φυσικά. Όχι. Γιατί δεν υπάρχουν, γιατί λατρεύω τη μάνα μου. Αν έρθουν οι αποδείξεις και το ξέρεις πολύ καλά γιατί με γνωρίζεις, πρώτα θα σε ενημερώσω και μετά θα το δείξω. Αλλά λέω, να πω και κάτι άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Μπατήρη, χωρίς να ζητήσω τίποτα, και το ξέρεις ότι δεν έχω ζητήσει καθ' ουσία. Τα μοναδικά χρήματα που πήρα για την πλάκα της μάνας μου είναι από έναν κύριο Μπατήρη 50 ευρώ. Μιλάω τώρα ανοιχτά εδώ μέσα στο live σου. 25 ευρώ από δωράκια, 75 ευρώ. Η πλάκα κάνει 200, δεν θέλω από κανέναν μισό ευρώ για τη μάνα μου, γιατί πιάσαν στο στόμα του και τη λερώσαν εδώ μέσα. Και παρακαλώ πολύ και τον κύριο Μπατήρη και τον ευχαριστώ πολύ να του επιστρέψω τα 57 ευρώ για την πλάκα της μητέρας μου και τα 25 ευρώ από δωράκια στο TikTok θα τα δώσω στους πυρόπληκτους. Ωραία. Ελπίζουμε, Ανδρέα, να μην λένε και στα σχόλια. Μένιο μου, τελείως φιλικά, ο λογαριασμός της τράπεζάς μου είναι κάποια στιγμή φιλικά να του ρίξεις μια ματιά να δεις τελικά τι καταθέσεις και από πού υπάρχουν οι καταθέσεις αυτές. Εγώ, Ανδρέα, να το ξεκαθαρίσουμε ότι εσύ με σε αυτή την κυρία, επειδή ρωτάει ο κόσμος,
και στην εφημερίδα ότι δεν θα ξανασυμμετέχεις σε δική της. Όχι, εγώ από τη στιγμή που θα πω και αυτό και θα κατεβώ. Από τη στιγμή που συμβούλεψα ανθρώπινα Μένιο, όχι κάλυψα, συμβούλεψα. Μην βρίσεις ξανά το Μένιο, μην βγαίνεις σε live, κάτσε πίσω. Κάτσε να περάσει το κακό. Και δεν με άκουσε. Βγήκε μπροστά και είπε και ξανά είπε. Πρώτο. Δεύτερον, αυτό το πτέρασε ο Μαρίνος, γιατί για μένα είναι εχθρός μου ο Μαρίνος. Και ό,τι και να του κάνεις, είναι εχθρός μου. Μου έχει βρει την πεθαμένη μάνα μου. Φωνάζει πουστάρες εδώ πέρα ο κύριος Μαρίνος Μήνος. Και αν χρειαστεί η μαρτυρία μου θα πάω εγώ, γιατί έχει βρει την πεθαμένη μάνα μου, το καταλαβαίνετε. Αντρεούλη, συγγνώμη λίγο, διακόπτω. Σε 5 λεπτά θα σας πω το επίθετο. Σε 5 λεπτά. Δεν θα μιλάς για άλλους ανθρώπους από εδώ και πέρα θα αλλάξουν πολλά. Μαρίνος Αγγελόπουλος. Μαρίνος Αγγελόπουλος. Αγγελόπουλος, ναι, ακριβώς. Αυτό είναι το όνομα. Και είναι μαζί με την μητέρα του εκτός Με Αθηνών. έστειλε η κυρία που είναι γειτόνισά του, δεν θα πω το όνομα, τι φοβάται η γυναίκα. Ναι, Μαρίνος Αγγελόπουλος. Δεν βρίσκονται στο σπίτι που με διαμένουν τώρα, καθώς είναι στη σεζόν μαζί με τη μητέρα του εκτός. Οι διοκτικές αρχές ακούν, μπορούν αυτεπάγγελτα μετά τα όσα ακούστηκαν να παρέμβουν. Η πεθαμένη μου μάνα μου Μένιο, πού έφταιγε να τη βρίζει αυτό το παιδί. Μιλάμε για έγκλημα αυτή τη στιγμή. Μιλάμε για πραγματικό έγκλημα. Ελπίζω, Ανδρέα, να κρατήσεις... Μένιο, να ξέρεις ένα πράγμα, όταν λέω κάτι, παίρνει ένα χαρτί και ένα στυλό και σημειώνει τι λέω και παρακολούθα. Καλημέρα, καλημέρα. Αντρεούλη, έχει γίνει ένα μεγάλο μπέρδεμα από χθες. Θα κατεβώ, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Μένιο, θα κατεβώ. Ότι εγώ και ο Μένιος ήμασταν στο κόλπο, ότι η πλάκα δεν έσπασε ποτέ, την έσπασες μόνος σου. Και όλο αυτό το στήσαμε για να βγάλουμε λεφτά. Δεν το γνωρίζω σαν πρόσωπο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ανδρέα, κάτσε να απαντήσεις. Κάτσε να απαντήσεις. Δεν θα απαντήσω γιατί δεν ξέρω ποιος είσαι. Δεν ξέρω ποιος κύριος είσαι. Πρέπει να βγάλεις αποδείξεις. Εδώ υπάρχουν σοβαρές κατηγορίες. Ο κύριος Φουρτιώτης. Τι κατηγορία, εγώ δεν έστησα. Δεν μπορώ να σου κάνω και μήνυση. Δεν μπορώ να σου κάνω και μήνυση. Ο Μένιος Φουρτιώτης μέσα στο live, θα πω και αυτό και θα κατέβω. Ο Μένιος Φουρτιώτης μέσα στο live. Με παίρνει τηλέφωνο ο κύριος Παναγιώτης του κημητηρίου ένα μεσημέρι στις 12. Ωραία. Βγάλε αυτή την κλίση. Δείξε λίγο την κλίση. Δείξε την κλίση. Γιατί λένε ότι δεν έγινε ποτέ κλίση από το κημητήριο. Μου λέει το γεγονός και λένε δεν έγινε ποτέ. Αρχίζω να τραβάω τα μαλλιά μου να κλαίω και λέω πάω να το τραβήξω αυτό το έσχος που κάνανε. Κατάλαβα ότι κάποιος έχει σπάσει. Και λέω βγάλει απόδειξη ότι η πλάκα ήταν ανάποδα γυρισμένη και τα γράμματα ανάποδα. Δεν μπορούσε να πέσει έτσι κάτω. Την έριξε χέρι κάτω. Ακριβώς, το σπάσανε. Δεν είναι ανθρώπινο χέρι. Σώθηκε όμως η φωτογραφία. Για να μην... Επειδή μπλέξαν και εμάς, επειδή σου λέγαμε ρίξτε τώρα και ζητάγαμε χωρίς. Το ξέρω, το έχω ακούσει. Ανδρέα, μπλέξαν ότι εγώ, εσύ, ο Άκης και ο Γεροκουμπάρος. Ο κύριος Γεωργίου, ο κύριος Φουρτιώτης, ο κύριος Αντρεού. Εντάξει, με Στέφανο, ένα λεπτό. Εντάξει, να παρέμβει αν θέλει ο Στέφανος, να παρέμβει. Όχι, λέει γιατί θέλει να πάμε. Λοιπόν, και ο Κουμπάρος φυσικά ο άνθρωπος ήρθε μόνο και τράβηξε. Τι δουλειά έχει. Σου είπα να κατέβεις τώρα. Αντρεούλη, από χθες δεχόμαστε επιθέσεις ότι ήμασταν και εμείς στον κόρπο. Δείξε την κλίση από τον υπάλληλο από το κημητήριο να τελειώσει το θέμα. Δείξε την κλίση από τον υπάλληλο. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν γίνεται γιατί πρέπει να βάλω. Θα τη βγάλω την κλίση, θα τη βρω, θα την ψάξω και θα την έχω, θα τη στείλω και στο Μένιο. Με πήρε ο κύριος Παναγιώτης από το Δημοτικό Κημητήριο Νέας Ερυθρέας, ένας αξιόλογος υπάλληλος. Κάτι σου είπα, τώρα θα κατέβει. Θα ξεκαθάρισα, πρέπει γιατί θέλει λίγο χρόνο. Αντρεούλη, να τον πάρω τώρα live να το ρωτήσουμε αν όντως σε πήρε για να κλείσουμε τα στόματα. Γιατί στο σπίτι του έχει κλείσει το κημητήριο. Διευκρινίστηκε αυτό. Παιδιά, αυτά που λέω, αφήστε το Μένιο, αφήστε τον Γεωργίου. Δεν διευκρινίστηκε, να βγουν αποδείξεις. Δέχομαι και αυτή τη στιγμή που μιλάω, μου έρχονται μηνύματα από πάνω, ήσουν στο κόλπο να φάτε λεφτά. Ποια λεφτά, τα 50 ευρώ του κυρίου Μπατήρη και τα 25 ευρώ τα δωράκια μου. Έτσι μου γράφουν. Υπάρχουν αποδείξεις. Εντάξει. Είπε ο άνθρωπος θα επιστρέφει. Βεβαίως. Ντροπή σας που λέτε και για μένα. Και για μένα. Τα 25 ευρώ, κύριε Φουρτιώτη, δεσμεύομαι να πάνε στους πυροπληκτούς και τα 50 ευρώ του κυρίου Μπατήρη, αν νομίζει ότι πιάστηκε θύμα απάτης, δεν θα τον παρεξηγήσω, θα του τα επιστρέψω. Να βγει και η κλίση, Αντρεούλη, να βγει και η κλίση. Να τον αφήσουμε γιατί θέλει να φάει με το σύζυγό του Ανδρέας. Συγγνώμη, με ενδιαφέρει περισσότερο το θέμα του βιαστή παιδιών. Και θα τα πούμε. Μένιο, είμαι στη διάθεσή σου, αγαπώ. Ναι, είμαι στη διάθεσή σου, στα χέρια μου κουνιούνται. Κύριε Αντρεούλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ, να ξέρετε, εκ μέρους μου.
Λοιπόν, Ωραία, ευχαριστώ και εγώ, Μένιο. Μένιο, να κάνω μια παρέμβαση μικρή για να κατέβω. Σταμάτησα το αυτοκίνητο στην άκρη. Είναι δύο πράγματα. Άκουσα την Καρμή το πρωί που έλεγε για τον εθνικό, πρόλαβε και κατέβηκε, ότι δεν φοβάται το Μένιο εθνικός και δεν μπαίνει live για 2-3 μέρες που δεν έμπαινε. Εμένα φοβάται. Το έχει πει στο live του το πρωί. Το ξέρω, με ενημερώσανε, είναι ενημερώσανες και απάντησε νομίζω ο Ανδρέας. Και δεύτερον, αυτό το σκουπίδι που λέει όλα αυτά δεν έχει το μεγαλύτερο φταίξιμο. Αυτό το τσογλάνι, αυτό το ελεεινό το υποκείμενο. Αυτό είναι ένα πιστόλι. Οι άλλοι δεν θα τη χαρακτηρίσω. Είστε, το πείτε το ελεύθερο στο live, μας μου κάνουν εμένα. Η άλλη καριόλα λοιπόν που χρησιμοποιεί αυτό το πιστόλι τι είναι? Δεν είναι δολοφόνος? Αυτό ακριβώς λέω από την πρώτη μέρα. Αυτό. Είναι συνένοχος. Δεν δίνουμε το like και συνένοχοι φυσικά είμαστε όσοι παρακολουθούμε. Έτσι και ακριβώς βλέπουμε και ακούμε αυτά τα πρόσωπα. Εγώ τα άκουσα για να τρίχιασα ρε φίλε, μέσα μάξι μου. Αυτά. Ντροπή. Ντροπή. Εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο πλην της ντροπής. Και μπράβο στο Λεόν που τα έβγαλε. Ναι, εγώ έχω να πω ότι ξέρει ο Μένιος τι θα πω. Ένα όνομα που μπορώ να πω ελεύθερα. Ο Γιώργος ο Πεταλωτής που είναι στη Μακεδονία Θράκη, πρόεδρος των δικηγόρων, ξέρετε πάρα πολύ καλά. Έχω ενημερώσει και σε αυτόν πήγε και θα πάει δικαστικά αυτά. Και τέτοια άτομα σαν αυτόν θα πάνε δικαστικά που λένε παιδάκια, σκοτώνουν, τρώνε, κάνουν αυτά. Αυτά δεν είναι ούτε βρυσίματα ούτε προσβολές. Αυτό είναι για μένα κανίβαλοι είναι αυτοί οι άνθρωποι, να ξέρετε. Και όσοι θέλετε να μάθετε, εγώ είμαι πόδιος από το τραπεζούντα. Επειδή είστε πολλοί εδώ, είστε 700 άτομα εδώ σήμερα, τώρα, αυτήν την ώρα. Παρακαλώ, κοινοποιήστε να απομακρυνθούν άμεσα από το να παρακολουθούν αυτά τα δύο προφίλ. Κάνουν κακό στην κοινωνία, στους πολίτες, στους Έλληνες. Στις μητέρες, στους πατέρες, στους ανθρώπους και στα μικρά παιδιά πρωτίστως. Στα ανήλικα. Κυρία Ιδηλίνη, αξιότιμη εισαγγελέα του Αερίου Πάγου, δεν χρειάζονται εδώ να κάνει κάποιος κάποια καταγγελία. Είναι αυταπάγγελτα τα όσα ακούστηκαν. Κυρία Κλαπαγιάννη, αντισαγγελέα ανηλίκων. Η ευαισθησία σας στα παιδιά νομίζω τα λένε όλα τα βίντεο. Δεν χρειάζονται εδώ να υποδείξουμε. Χρειάζεται απλώς κάποιος να ακούσει μόνος του. Και για να δούμε και τι μουνόπανα είμαστε κάποιοι εδώ μέσα, Μένιο. Εκεί μέσα έχει, δεν ξέρω αν έχει κόσμο, έχει προφανώς. Τους πετάνε και δώρα ρε φίλε, και δώρα. Καλημέρα Μένιο. Καλημέρα. Καλό μεσημέρι. Και δώρα. Μπορώ να μιλήσω λίγο? Αυτό δείχνει, αγαπητέ Μακεδόν, αυτό δείχνει, το οποίο το λέω ανοιχτά, ξεκάθαρα, ευθέως. Φυσικά δεν τα λέει